Είναι αποδοτικοί, οικονομικοί, αξιόπιστοι και παρέχουν πολλά παραπάνω σε σύγκριση με τις προηγούμενες εκδόσεις. Πολλά παραπάνω. Είναι τα τέλεια βασικά δομικά στοιχεία για σταθμούς πεπιεσμένου αέρα. Οι νέες σειρές CSD και CSDX συμβολίζουν την ισχύ που μεταφράζεται σε απόδοση. Ονομάζομαι Τιτσιάν Ντεκόρεση. Είμαι ο προϊόντικος διευθυντής της Kaiser για τους κοχλιοφόρους αεροσυμπιεστές και με μεγάλη μου χαρά σας παρουσιάζω αυτό το νέο κορυφαίο προϊόν για τα συστήματα πεπιεσμένου αέρα. Kaiser σημαίνει περισσότερος πεπιεσμένος αέρας με λιγότερη κατανάλωση ενέργειας. Και μάλιστα εδώ και δεκαετίες. Οι σειρές CSD και CSDX αποδεικνύουν πως με τη συνεχή καινοτομία και βελτιστοποίηση υπάρχει πάντα αυτό το κάτι παραπάνω που μπορεί να γίνει προκειμένου να σας προσφέρουμε αποδοτικές και αξιόπιστες λύσεις παροχής πεπιεσμένου αέρα. Οι εκδόσεις των 45 έως 110 kW παράγουν πεπιεσμένο αέρα για σχεδόν όλους τους βιομηχανικούς κλάδους και εφαρμογές. Οι 6 επιλογές πίεσης για τα συστήματα σταθερής παροχής μας βοηθούν να ανταποκρινόμαστε ακόμη καλύτερα στις απαιτήσεις σας, πετυχαίνοντας έτσι έως και 22% μεγαλύτερη ογκομετρική παροχή σε σύγκριση με την προηγούμενη έκδοση. Παράλληλα, μειώσαμε την κατανάλωση ενέργειας σε διάφορα σημεία, πετυχαίνοντας αισθητά υψηλότερη απόδοση. Η καρδιά του CBST, το μπλοκ CBST με το δοκιμασμένο προφίλ Sigma, ανασχεδιάστηκε και βελτιστοποιήθηκε πλήρως. Επίσης, το σύστημα μετάδοσης κίνησης του μπλοκ συμμορφώνεται και αυτό με τις υψηλότερες κλάσεις ενεργειακής απόδοσης που υπάρχουν, την IE4 για τα συστήματα σταθερής παροχής και τις IE5 και IS2 για τα μηχανήματα CFC μεταβλητής παροχής. Μεριμνήσαμε επίσης και για την απόδοση της ψήξης. Ο ανεμιστήρας μεταβλητής παροχής παράγει πάντα την απαραίτητη ποσότητα αέρα ψήξης. Σε συνδυασμό με τη βαλβίδα ETM, αποτρέπει επίσης τη δημιουργία συμπυκνωμάτων και αυξάνει τη λειτουργική ασφάλεια. Η συντήρηση παίζει καθοριστικό ρόλο για την ασφαλή λειτουργία. Πρέπει όμως να είναι εύκολη και οικονομική. Εμείς το καταφέραμε. Ο κινητήρας σε συνδυασμό με τον αεροσυμπιεστή συνιστούν μια κλειστή, προστατευμένη μονάδα με σχεδόν μηδενικές απαιτήσεις συντήρησης. Ενώ η νέα σχεδίαση με τις πολλές θύρες διευκολύνει την πρόσβαση σε όλα τα εξαρτήματα. Όλα αυτά συμβάλλουν στην εξοικονόμηση χρόνου και χρήματος κατά τη συντήρηση. Έως το 96% της ενέργειας μπορεί να ανακτηθεί και να χρησιμοποιηθεί με διαφορετικό τρόπο. Για παράδειγμα, για θέρμανση του χώρου ή για παροχή ζεστού νερού. Μειώνεται έτσι το ενεργειακό κόστος και κυρίως το αποτύπωμα διοξιδίου του άνθρακα της επιχείρησής σας. Ιδιαίτερα αν καταργήσετε το σύστημα θέρμανσης με πετρέλαιο ή φυσικό αέριο. Το ενσωματωμένο σύστημα ελέγχου Sigma Control εγγυάται την ασφαλή λειτουργία και καθιστά δυνατή τη σύνδεση με το κεντρικό σύστημα ελέγχου Sigma Air Manager, πετυχαίνοντας έτσι τη διασύνδεση των συμπιεστών με την διαχείριση ενέργειας. Αποδοτικός, ανθεκτικός και βιώσιμος πεπιεσμένος αέρας. Αυτό κάνουν οι σειρές CSD και CSDX για εσάς.